Πέρασαμε μια πολύ όμορφη μέρα γυρνώντας στα χωριά της Νάξου και έχουμε φτάσει τώρα στη Γαλήνη. Πώς έχει φανεί η μέρα μέχρι τώρα? Νομίζω ότι άξιζε τον κόπο. Έχουμε κάνει μια διαδρομή σχεδόν σε όλη την Νάξο από τις 11. Έχει φτάσει, ταξιδεύουμε περίπου 7 ώρες. Σταματάμε σε χωριδάκι. Νομίζω ότι είναι μαγικό γιατί συναντάμε χωριδάκια και με 3 και με 4 και με 5 παιδιά που χαίρονται τόσο πολύ που συναντάνε τον Άγιο Βασίλη και τους δίνει δώρα. Οπότε νομίζω ότι είναι κάτι πολύ ωραίο. Πολύ ωραία εμπειρία. Είναι η πρώτη μέρα ουσιαστικά που ένιωσα Χριστούγεννα. Μύρισε Χριστούγεννα η μέρα, έτσι. Ήταν πολύ ωραία με τα παιδιά. Δεν προλαβαίνουμε να τα νιώσουμε και μόλις τώρα κάναμε αυτό, πρώτη φορά που ένιωσα Χριστούγεννα. Πολύ ωραία. Και τις ευχές που θα θέλαμε για το καινούργιο έτος? Ότι το λέω συνεχώς και το πιστεύω ότι η κατάθλιψη είναι χειρότερη από την κρίση. Ότι αν σε πάρει από κάτω και δεν μπορέσεις να ξανασηκωθείς, είναι πολύ χειρότερο από το να μπει σε μια διαδικασία κρίσης. Νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε με καλή παρέα. Ειδικά εδώ βέβαια η επαρχία το στέλνει το μήνυμα ότι με καλή παρέα, με διάφορα άλλα θέματα που ενώνουν τους ανθρώπους, μπορείς να περάσεις. Αυτή η ένωση των ανθρώπων σε κάνει πολύ δυνατό. Κάτι που στις μεγάλες πόλεις ο κόσμος δεν μιλάει με τον γειτονά του, με τη γειτόνισά του. Εδώ είναι διαφορετικά. Ο ένας μπορεί να βοηθήσει τον άλλο στις δύσκολες τιμές και η επαρχία θα είναι αυτή που θα τα καταφέρει πολύ καλύτερα. Είμαστε αισιόδοξοι λοιπόν, γιατί μένουμε στην Άξο και είμαστε καλά. Να είστε καλά, Γρηγόρη. Χρόνια πολλά. Γεια σας. Θα μας πεις αν πέρασες καλά και πόσο καλά πέρασες? Τέλεια. Πέρασε ωραία, έτσι. Όλη μέρα στα χωριά περάσαμε όμορφα. Μπράβο, Κατερίνα, να είσαι καλά. Λοιπόν, Νίκο, είσαι ο Νίκος ο Μαργαρίτης, είσαι ο γιος του Δημάρχου και έχεις τη θεία η Βασίλης και γυρνάμε μαζί τώρα στα χωριά μαζί με τον Αρναούτογλου. Πώς φαίνεται η εμπειρία σου μέχρι τώρα με τα παιδιά? Ωραία. Τι έχεις να πεις, τα παιδιά πώς αντιμετωπίζουν? Σου λένε ότι είσαι ο πραγματικός Άι Βασίλης? Ναι. Σε πιστεύουνε δηλαδή? Έλα, πρέπει να βάψεις. Και τι δώρα τους δίνεις? Σοκοφρέτες. Τι? Σοκοφρέτες. Σοκοφρέτες, Ωραία, και μετά από εδώ που θα πάμε? Γιατί τώρα είμαστε στην Κόροδο. Θα πάμε Κινίδαρο. Κινίδαρο. Πολύ ωραία, λοιπόν. Καλά να περάσουμε. Βρήκαμε τον Άγιο Βασίλη λοιπόν. Άγιο Βασίλη, πώς πέρασε σήμερα στα χωριά? Άστα να πάνε, από το πρωί γυρνάμε, ο χαμός έχει γίνει. Δεν μου λες τώρα ο Γρηγόρης πώς ήταν μαζί σου, ήταν φιλικός? Πάρα πολύ. Τα παιδιά? Άστα να πάνε, τα παιδιά δεν με αφήσανε σε ησυχία. Δώρα από εδώ, δώρα από εκεί, σοκολάτες, καραμέλες, τα πάντα. Χαμός έγινε σε όλα τα χωριά. Σε όλα τα χωριά, πολύ ωραία δηλαδή, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Μακάρι και του χρόνου να μπορέσω να πάρω το έλκυθρό μου και να έρθω ξανά στην Άξο. Καλό καιρό να έχει μόνο, να μην βρέχει όπως σήμερα, έτσι. Και δεν μου λες, η ταρανδί σου που είναι? Η ταρανδί μου είναι κάτω στην παραλία. Τις έχω δεμένους στο μετεωρολογικό εκεί δίπλα. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να μας τους δείξεις κιόλας, έτσι. Έχεις και τον Ρούντολφ μαζί, έτσι. Να πάω όλα τα πάντα. Όλα μαζί είναι. Πολύ ωραία, Άγιε Βασίλη, χάρηκαμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και του χρόνου. Και μια ευχή για το 2013 που μας έρχεται. Να μην έχουμε κρίση, βρε παιδιά, τι άλλο. Το καλύτερο πράγμα είναι αυτό. Περνάμε καλά, στην Άξο. Πάντα. Περνάμε όμορφα. Πάντα. Θα περνάμε έτσι πάντα λοιπόν. Έτσι πάντα. Και του χρόνου.